Λοιπόν, φίλες και φίλοι του Πανταράδες, γεια σας. Συνεχίζουμε το Πανταράδες Dog Vlog του Λασκόβη και ευχαριστούμε πολύ τον Βασίλη Μπάρκο που μας φιλοξενεί σε αυτό το αρχοντικό σπίτι εδώ στη Λασκόβη. Ευχαριστώ πολύ, τον νοικιάζω, είναι δικό μου. Σπιταρώνα, πολύ δυνατό. Και μοντέρνο, Βασίλη, μίνι μαλλιά, δηλαδή πολύ δυνατό. Λευκά όλα. Εσύ τα διάλεξε όλα, σίγουρα. Εγώ διάλεξα το σπίτι. Ήταν όλα μέσα. Ήταν όλα μέσα. Το σπίτι σίγουρα μάλλον το ήθελες εσύ τώρα, Βασίλη, το ήθελε η γυναίκα. Εγώ το ήθελα επειδή το διάλεξε η γυναίκα. Οπότε αναγκαστικά δεν μπορούσα να πω κάτι άλλο. Πίσω από κάθε μεγάλο άντρα κρύβεται και μια μεγάλη γυναίκα. Το μεγάλο με το. Όχι σε ηλικία. Όχι ηλικιακά προφανώς. Πόσο έχει αλλάξει η ζωή σου τώρα, για να πούμε δυναμικά στη συζήτηση, πόσο έχει αλλάξει η ζωή σου με τον μικρό? Ο Βασίλης είναι πατέρας εδώ και 5 μήνες. Ναι, είναι μεγάλη αλλαγή σίγουρα. Είναι δηλαδή σίγουρα τρομερό συναίσθημα, αλλά έχει και πολλές ευθύνες. Εντάξει, έχει αλλάξει ως τον ύπνο, σίγουρα. Αλλά από τη στιγμή που γυρνάς σπίτι και έρχεσαι και αρχίζεις σου γελάει σιγά-σιγά, είναι κάτι ωραίο. Αλλά αλλάζουν πολλά πράγματα. Αλλάζει η καθημερινότητά σου, δεν μπορείς να κάνεις πλέον ό,τι θες. Δηλαδή, παίρνεις τη γυναίκα και πας για ένα καφέ, για ένα τέτοιο. Πρέπει δηλαδή να πάρεις το μισό σπίτι μαζί. Οπότε λες, άστο κάθομαι σπίτι. Ναι, αλλά είναι τρομερό συναίσθημα. Πάντως, είναι σίγουρο ότι η Σκωτία θα την έχεις στο μυαλό σου για πάντα, γιατί ο γιος σου γεννήθηκε εδώ. Ναι, είναι ένα από τα θετικά που. Από τα θετικά, αυτό θα λέγαμε. Σίγουρα. Δεν ξέρω αν θα υπάρχουν άλλα στο μέλλον όταν θα σκέφτεσαι την παρουσία σου. Στο μέλλον δεν ξέρω εγώ, ναι, αλλά οκ. Πάντα υπάρχουν. Απλά είναι πώς τα βλέπεις. Σίγουρα, αναλόγως από ποια σκοπιά τα δεις. Καιρός και ζωή στη Σκωτία ή καιρός και ζωή στην Ελλάδα? Ανόητη ερώτηση. Στην Ελλάδα είναι κακή ερώτηση. Κακή ερώτηση. Αναμενόμενη δηλαδή. Τσαμπαρότσι. Είναι αυτό που λέμε Ρώτα αναπνέω. Ναι, αλλά εδώ όμως έχει και πολλά καλά. Δηλαδή, όπως μας έλεγες πριν, όταν είναι καλοκαίρι, που εντάξει, κάποιες μέρες λείπεις, αλλά φαντάζομαι αρκετές μέρες εδώ από το καλοκαίρι, είναι ωραία. Δηλαδή, σε καλό καιρό είναι πολύ ωραία. Ναι, άμα έχει καλό καιρό, πράγμα σπάνιο. Δηλαδή, εμείς μόνο καλό καιρό βρήκαμε, βέβαια. Συνήθως μετά τον Απρίλιο αρχίζει και ανοίγει ο καιρός. Βέβαια, ας πούμε, μπορεί να έχει ήλιο και μετά από μισή ώρα να ρίξει χαλάζες με πέτρες. Ναι. Αλλά άμα έχει καλό καιρό, είναι πανέμορφη πόλη, ισχύει αυτό. Εντάξει, είναι πιο αρχοντική πόλη, έτσι, πιο ήρεμα τα πράγματα. Δεν είναι αυτή η Αθήνα που πάντα τρέξουμε αυτά. Όχι, είναι ωραία. Με καλό καιρό είναι ωραία. Το χειμώνα είναι δύσκολο εδώ. Την έχεις γυρίσει? Εντάξει, για την πρώτη χρονιά όχι. Τώρα σιγά-σιγά λίγο με το παιδί, έτσι με το καρότσι, κάτι γυρίζω, αλλά όχι, δεν είμαι και πολύ του έξω. Πιο πολύ Εδιμβούργο, έτσι που μας έχουν πει όλοι. Είναι πιο ωραία. Ναι, μαγικά. Το Εδιμβούργο είναι απίστευτα και πρέπει να πάτε. Που δεν έχετε πάει. Που δεν έχουμε πάει και δεν θα πάμε, μάλλον. Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε λίγο έτσι για σένα πιο πολύ, για την καριέρα σου. Ρίχτα. Εντάξει. Εγώ θέλω να πω, δεν ξέρω αν έχεις δει, επειδή έχεις δει κάποια βιντεάκια δικά μας. Εμείς κάνουμε κάθε Κυριακή με τον Κατσουράνη, μια εκπομπή έτσι σαν αθλητική Κυριακή. Ο Κατσούρ μας ενημέρωσε ότι ήταν ο πρώτος ο οποίος όταν σε είδε στον Ατρόμητο είπε αυτός γιατί δεν παίζει. Ναι. Ισχύει αυτό, το θυμάσαι? Θυμάμαι ότι με πήγαινε σίγουρα, με βοήθησε, αν και ο Κατσούρ είναι τρομερός σαν άνθρωπος, αλλά είναι από αυτούς που λες ότι έξω μπορεί να πιεις καφέ, μπορεί να είναι ο καλύτερος άνθρωπος, αλλά όταν μπαίνει μες στο γήπεδο. Είναι αυστηρός, ξέρεις, θα ακούσει τα καντήλια σου, είναι σίγουρο. Αλλά βοηθάει αυτό για τα νέα. Πλέον, ας πούμε, εγώ δεν το κάνω στους μικρούς. Ενώ οι παλιοί το είχαν αυτό και βοηθάγανε. Στην ουσία, μπορεί να μην το καταλάβουν στην στιγμή, λέγες πω, μην κάνω λάθος, πάσα να με διαλύσει, ξέρω εγώ τέτοιο. Ναι, αυτό με βοήθησε. Αλλά όντως αυτό που λες τώρα, ας πούμε, το θυμάμαι και εγώ ότι με πίστευαν και δεν μου το δείχνε. Το τρώγα εγώ το βρυσίδι. Ναι, αλλά μάλλον αυτό σημαίνει. Όταν ο Κατσούρ σε βρίζει, είναι καλό. Θυμάσαι κάποιο περιστατικό με τον Κατσούρ, δηλαδή κάποιο συγκεκριμένο πινελίκι, από ένα μάτσι ή κάτι? Όχι από μάτς, δεν θυμάμαι, αλλά θυμάμαι από προπόνηση, ξέρω εγώ, γιατί ήταν άνθρωπος που ήθελε την μπάλα. Δηλαδή, άμα έδινα, μπορεί να ήταν με 5 άτομα αυτός και να ήταν ένας ελεύθερος. Εγώ, άμα την έδινα, είχα ακούσει το καντήλι, το είχα πάρει. Ήταν στην τσέπη μου ήδη, το είχα πάρει. Εγώ ήμουν κύριος. Πάω, το πήρα. Έφυγα και σήμερα. Ήμουν έτσι εγώ. Ναι. Άρα τα ήθελε και όλα δικά του. Δηλαδή και μεγάλο είμαι και να παίρνω την μπάλα και να βρίζω τους μικρούς. Κλασικός Κώστας δηλαδή. Ναι, οκ. Το ξέρουμε. Ό,τι κάνει και δεν χρειάζεται. Εμείς τον έχουμε μάθει καλά, δεν ξέρουμε τι κουμάσι είναι. Έχει μάτι ο Κώστας, όμως κατάλαβε ότι έπρεπε να σου δοθούν ευκαιρίες και ουσιαστικά το ότι αγωνίστηκε σε ένα Ατρόμητο και πήρες φανέλα βασικού ήταν και το έναυσμα για να σε δει ΑΕΚ και να σε κάνει τη μεταγραφή. Ναι, σίγουρα. Εντάξει, η θέση του τερματοφύλακα είναι λίγο περίεργη. Δηλαδή, μπορεί να περιμένει και εγώ ήμουν από τους τυχερούς που έπαιξα σχετικά νωρίς, ας πούμε, γύρω στα 21. Ναι. Που για τερματοφύλακα παλιά, δηλαδή μπορεί να περιμένανε 27-25, πρέπει να είσαι και τυχερός να τραυματιστεί. Ναι, ο Νικοπολίτης περίμενε χρόνια. Ναι. Είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ναι. Οπότε ήμουν από τους τυχερούς, έπαιξα και μετά έκανα το μεγάλο βήμα να πω ότι πήγα σε μια μεγαλύτερη ομάδα. Ναι. Ισχύει ότι ο τερματοφύλακας σε αυτές τις ηλικίες δεν είναι πολύ άγουρος, δηλαδή δεν έχει καμία σχέση με τις άλλες θέσεις?
Κατά τα ψέματα, ο τερματοφύλακας είναι μια θέση που άμα κάνεις λάθος, τελείως. Okay. Οπότε αυτό το αποκτάς με την εμπειρία. Δηλαδή δεν υπάρχει άνθρωπος για αρχή να μην κάνει λάθος. Το θέμα είναι να μην σε πάρει από κάτω. Οπότε ο τερματοφύλακας μαθαίνει από τα λάθη του. Εγώ αυτό έχω μάθει, ότι όσο κάνεις λάθος μαθαίνεις, παίρνεις διάφορες εμπειρίες από τους αγώνες. Δηλαδή, ό,τι να κάνεις και στην προπόνηση και 10 ώρες την ημέρα να κάνεις, άμα δεν παίξεις αγώνες, δεν γίνεται τίποτα. Οπότε, ναι, νομίζω ισχύει ότι όσο πιο πολύ περνάνε τα χρόνια και παίρνει αγώνες ο τερματοφύλακας, τόσο πιο καλός γίνεται. Είναι μια διαδικασία στην οποία θεωρείς ότι θα φτάσεις μέχρι αρκετά μεγάλος. Δηλαδή, τώρα προτρέχω, αλλά μπορείς, ας πούμε, έτσι όπως βλέπεις τον εαυτό σου, μπορείς να παίξεις μέχρι 37, ας πούμε, 38. Πώς το έχεις στο μυαλό σου? Εντάξει, εγώ θέλω να παίζω, είναι κάτι που μου αρέσει. Τώρα... Είσαι τερματοφύλακας, το λέω, και πάνε μέχρι αργά. Σίγουρα πάνε, αλλά αυτό έχει να κάνει και με το να είσαι τυχερός, να μην έχεις τραυματισμούς. Παίζουν πολλά. Οπότε, ναι, εγώ θα ήθελα εννοείται, αλλά να αγωνιστώ σε ένα υψηλό επίπεδο. Δηλαδή να το ευχαριστιέμαι, όχι να πω ότι απλά παίζω μπάλα και αυτό είναι. Αν είμαι τυχερός. Πώς επιλέγει ένα παιδί στην δικιά σου ηλικία, δηλαδή γεννημένο στο 94, να γίνει τερματοφύλακας? Δηλαδή, ήταν αυτή η πρώτη θέση που θέλεις να παίξεις, ή ήταν κάποιο άλλο άθλημα, ήσουν ψηλός έτσι κι αλλιώς και θα σχολιώσουν? Ο ψηλός δεν ήμουν από τους κοντούς. Οπότε έτυχε, πήγα με τον πατέρα μου στον Κολονό, τέλος πάντων, σε μια ομάδα εκεί, στον Αττικό. Μου λέει: πάμε να δούμε προπόνηση. Πήγα εγώ, λέει, με ρωτάνε αυτή τη θέση παίζεις. Με τους που λέω: ξέρεις, εγώ δεν έπαιζα, δηλαδή, λέω τέρμα. Την πρώτη μαλαγία. Και έτσι έτυχε, τότε ήμουν και κοντός, ξέρεις, δεν ήμουν καμία σχέση με τώρα. Έπαιξα, συνέχιζα, μετά πήγα κάτι δοκιμαστικά στον Ατρόμητο, με κρατήσαν και σιγά-σιγά, ξέρεις. Μετά ψήλωσα. Ψήλωσες απότομα και στην εφηβεία? Ναι, πήρα δηλαδή μέχρι 14-15 χρόνια ήμουν τύπου 60-65. Άντε ρε. Ναι, μετά πήρα δηλαδή σε ένα χρόνο 20 πόντους. Άντε ρε. Παρένθεση τώρα, είναι ωραίο να είσαι ψηλός ή πώς είναι? Όπως το δεις, εντάξει, αναλόγως. Άμα κάνεις παρέα με πιο κοντούς, είναι πρόβλημα. Είσαι έτσι, έχεις πρόβλημα στην αυγένα. Ο κολλητός μου είναι κοντός. Πόσο κοντός? Δηλαδή σιώπης κοντός ή νάνος? Ένα 70, ξέρω εγώ. Ένα 70 δεν είναι κοντός. Για σένα παπούτσια, ένα κοντό. Δηλαδή όταν είναι δίπλα μου, αυτό είναι το πρόβλημα. Πιο μικρή που βγαίναμε, μου λέει: μην μπες μπροστά. Ξέρω να μπω εγώ πρώτος. Μπαίνω στα κλαμπ πρώτος. Λέω: μπες, δεν είναι πρόβλημα. Είναι ένα θέμα, αλλά οκ. Ναι, σίγουρα έχει και τα θετικά και τα αρνητικά. Στη θέση μου νομίζω είναι θετικό ότι είναι ψηλά. Ναι, οκ, σίγουρα. Εγώ εννοώ κοινωνικά. Δηλαδή, επειδή το έχω ξαναρωτήσει και το έχω ρωτήσει στον Μπουρούση, ας πούμε. Τα καλά Μπουρούση είναι 2,10. Okay, είναι κομμάτια πολύ. Εσύ είσαι 95 που είναι ένα normal ύψος, δηλαδή πολλοί κόσμος είναι 95, αλλά έχει λίγο και ένα θέμα, δηλαδή κοινωνικού ρατσισμού, σε κοιτάνε λίγο περίεργα. Εντάξει, αυτό που έχω βιώσει εγώ, ας πούμε, είναι ότι άμα μπει σε ένα μέρος με πολύ κόσμο, είσαι ασημαδούρα, ξέρω εγώ. Προεξήγηση έφυγες. Δηλαδή δεν μπορεί να κρυφτείς, σε βλέπουν. Αλλά οκ, δεν το καταλαβαίνω εγώ, δεν το νιώθω. Οπότε είμαι κομπλέ. Ρούχα βρίσκεις? Ναι, παπούτσια έχω πρόβλημα. Έχεις πρόβλημα? Πρόβλημα, έχω την αντίλια που στέλνει και βρίσκω. Αλλά γενικά, άμα δεν είναι ότι μ' αρέσει αυτό το πήρα, πρέπει να βρω νούμερο. Λογικό, ναι, λογικό. Και μεγάλη διαφορά με τη γυναίκα σου από ό,τι δηλαδή, εκεί έχουμε θέμα. Εντάξει, μ' αρέσουν πιο μη ψηλές. Μη ψηλές, δεν λέμε τη λέξη, μη ψηλές. Δεν λες κοντή, λέμε ψηλή. Να είμαστε ευγενικοί πάρα πολύ. Στην ΑΕΚ πώς πήγες, πώς έγινε, θες να μας περιγράψεις λίγο? Να πω μια ιστορία που δεν είναι, δηλαδή, τώρα που το σκέφτομαι, εγώ τότε ξεκίνησα, είχα και τον Μπάγκερτς, είχα τύχει να δουλέψω με Μπάγκερτς και Σούιτσα, που ήταν παλιά στην ΑΕΚ. Μετά εγώ έπαιξα την πρώτη χρονιά με το Δέλα. Έπαιξα βασικός, να με βάλει σε κάποια παιχνίδια που με βοήθησε. Οπότε έπαιξα έτσι, πήρα 20 μάτς νομίζω, αν θυμάμαι καλά, και μας πήγε ο προπονητής για φαγητό και αυτά και μου είπε τέλος πάντων, προπονητής που τώρα το σκέφτομαι, μου λέει να προσέχεις, θα πούμε. Με ένα βλέμμα που δεν το κατάλαβα εκείνη τη στιγμή και μετά έσκασα από κάνα εβδομάδα-δύο, μου είπαν ότι ενδιαφέρεται η ΑΕΚ. Εντάξει, νομίζω έπαιξε ρόλο σίγουρα ότι είχα πολλά χρόνια τον κύριο Σούιτσα που με βοήθησε και ξέρει ποιος είμαι. Δηλαδή, έχουμε δουλέψει πολύ ψηλά με τον συγκεκριμένο προπονητή ματιλάκων. Οπότε με βοήθησε και νομίζω αυτός ήταν και αυτός και ο κύριος Μπάγκεβιτς που μιλήσαν θετικά στην ΑΕΚ για να με πάρουν. Ισχύει ότι έπαιξε καθοριστικό ρόλο και γενικά παίζει καθοριστικό ρόλο ο πατέρας σου στις αποφάσεις σου, είναι ο εκπρόσωπός σου, κάπως έτσι λειτουργεί η φάση σας? Κοίτα, προέρχομαι από μια οικογένεια που έχω 3 αδερφές. Οπότε ο πατέρας μου δεν είναι τα πάντα για μένα, είναι φίλος μου, είναι πατέρας μου, είναι δηλαδή θες να πεις και μανατζέρ μου και κατά κάποιο τρόπο θα με συμβουλέψει, εννοείται όπως κάνει κάθε πατέρας. Οπότε ναι, σίγουρα έπαιξα, σίγουρα ακούω τον πατέρα μου και
δεν το έχω μετανιώσει και ποτέ δεν το μετανιώνω ότι ακούω τον πατέρα μου. Επίσης, ισχύει ότι ο πατέρας σου μίλησε με τον Δημήτρη Μελισσανίδη και τον βρήκαν. Δηλαδή υπάρχει. Ναι, ότι έγινε καθοριστική συζήτηση, ας πούμε. Παιδί μου, ναι, και ότι εσένα σε πήγαινε ο Τίγρης, ας πούμε. Δηλαδή, σε ήθελε. Εντάξει, προφανώς δεν με πήρε, με ήθελε. Όχι, εννοώ ότι δεν νομίζω ότι περνάνε όλες οι μεταγραφές από το. Κάποιους ξένους, δηλαδή τους Έλληνες. Ναι, ίσως. σίγουρα, αλλά νομίζω είδε κάτι σε μένα τώρα. Τι να σου πω, πρέπει να ρωτήσει τον ίδιο, δεν ξέρω. Έχουμε μια χαρακτηριστική συνομιλία, δηλαδή έτσι με τον ωραίο τρόπο που τα λέει μάγικα. Δηλαδή, όταν σε πήρε, επειδή δεν σε πήρε ένα τηλέφωνο, σου πήρε Βασιλάρα, έλα να του καθαρίσουμε, να του κάνουμε. Να πάρουμε τα πάντα, να σαρώσουμε. Πιταρά μου. Όχι, εντάξει, σίγουρα είπε ότι με θέλει. Μου ανέλησε ένα πλάνο που έχει. Σίγουρα με δελές αυτό με την Αγία Σοφιά που είχε πει ότι ξέρω εγώ το σκεφτόμασταν έτσι. Οπότε. Εντάξει, και εγώ να σου πω την αλήθεια, έβλεπα την ΑΕΚ ότι λόγω του ότι είχα δουλέψει και με κάποιους ανθρώπους όπως το Σουίτσα, τον κύριο Δέλα και ήξερα πάνω κάτω τι γίνεται. Μου είχαν μιλήσει και συγκεκριμένοι άνθρωποι, οπότε έκλεινα προς τα εκεί γιατί και η οικογένειά μου έχουν μια βάση προς τα εκεί. Οπότε λέω. Είχες δηλαδή και άλλες προτάσεις από ελληνικές ομάδες στην ίδια περίοδο. Λογικό, Εντάξει. Ναι. Λογικό. Οκ. Okay. Ναι. Σίγουρα θα έλεγα, μπορεί να μην ξέρω, δεν ξέρω. Ναι. Δεν είναι ότι συζήτησα κάτι, ήξερα ότι υπήρχε ενδιαφέρον από κάποιες ομάδες συγκεκριμένες. Αυτό, μέχρι εκεί. Μελισσανίδης, καλύτερος. Καλά, ανόητη ερώτηση, αλλά την κάνω. Καλύτερος πριν από παιχνίδι ή ξέρω εγώ με περισσότερη ένταση μετά από γκέλα στα Σπάρτα. Δηλαδή, τι είναι καλύτερο. Τι είναι ύστερα. Ρε παιδί μου, εννοώ τι είναι αυτό που μένει περισσότερο στο μυαλό. Το πριν από αγώνα να με πορώσει ο Μελισσανίδης ή μου μένει περισσότερο στο μυαλό σαν ανάμνηση που έρχεται μετά τα παιχνίδια και με βρίζει. Κοίτα, ο κ. Μελισσανίδης είναι ένας άνθρωπος πολύ έντονος σίγουρα σαν χαρακτήρας, αλλά βλέπεις το πάθος του που είχε για την ΑΕΚ, για το ποδόσφαιρο. Δεν είναι άνθρωπος που δεν γνωρίζει από το ποδόσφαιρο και είναι άνθρωπος που γνωρίζει από το ποδόσφαιρο. Ναι. Νομίζω όλοι το λένε όσοι έχουν συναναστραφεί μαζί του. Και είναι άνθρωπος που αγαπάει πολύ την ΑΕΚ. Ασχέτως αν ακούει πάρα πολλά από τους ΑΕΚτζίδες. Πράγμα που δεν συμφωνώ, αλλά οκ. Οπότε είναι έντονος σαν χαρακτήρας. Ας τα αφήσουμε εκεί. Δεν είναι πριν και μετά, είναι αναλόγως. Όπως και ο κάθε άνθρωπος είναι αναλόγως. Είναι έντονο. Γιατί μας έχουν πει, παιδί μου, ότι πριν τα μάτια είναι πολύ. Δηλαδή τον ακούς και ανεβαίνεις. Μπαίνει να τους διαλύσεις. Εννοείται θα σε πορώσει. Είναι άνθρωπος που ξέρει από ποδόσφαιρο, θέλει να νικήσει η ομάδα του, μπαίνει μέσα και θα σου πει αυτά που πρέπει να ακούσει ο ποδοσφαιριστής. Οι ξένοι καταλάβαιναν τι έλεγε όταν έρχονταν να σας μιλήσει. Κοίτα, οι ξένοι είναι ένα άλλο κομμάτι, γιατί και εγώ τώρα που είμαι εδώ το καταλαβαίνω. Ναι. Σίγουρα καταλάβαιναν, γιατί υπήρχε μεταφραστής, καταλάβαιναν τι έλεγε, αλλά δεν καταλάβαιναν στο 100% γιατί δεν ήξεραν την ιστορία της ΑΕΚ. Ναι. Και ποια είναι η ΑΕΚ σαν ομάδα ή τι εκπροσωπεί, κατάλαβες. Αυτά που έλεγε ήταν συνήθως για την ιστορία της ΑΕΚ. Όσο και να το πει στον ξένο, δεν μπορεί να καταλάβει αν δεν έχει ζήσει την ΑΕΚ ή οποιοδήποτε κλαμπ στην Ελλάδα. Πάντως, εσύ σαν Βασίλης, γουστάριζε παιδί μου να βλέπεις τον πρόεδρο να έρχεται να πορώνει έτσι λίγο και να ξεσηκώνει και να ενισχύει την ομάδα. Οποιοδήποτε θέλει. Ακόμη και ένας εργαζόμενος σε μια επιχείρηση θέλει το αφεντικό του να έρθει να του πει κάτι καλό, να τον μπουσάρει. Το μετά, άμα γίνει καμιά γκέλα. Εντάξει, είναι αναμενόμενο. Όπως γουστάρεις και το πριν, πρέπει να ξέρεις ότι έχει συνέπειες με το μετά. Δεν γίνεται να τα σωραδικά, δηλαδή να σου πει: OK, δεν πειράζει. Προφανώς δεν θα σε σκοτώσει, αλλά OK, ξέρεις, κατάλαβες τι εννοώ. Δηλαδή, μεταφραζόντουσαν δηλαδή, και περίεργες λέξεις. Δηλαδή, όπως μας έχει πει ο Λάζαρος, ότι το πάρτε του στη σπλήνα, ας πούμε, δεν μεταφράζεται εύκολα. Εντάξει, αυτό δεν το θυμάμαι. Αν το έχει πει, αλλά. Είναι αυτό που σου είπα, ότι δεν μπορεί να περάσει τον ξένο όλα αυτά. Δηλαδή είναι δύσκολο. Έχει μια δικιά του. Έχουμε κάποιες εκφράσεις εμείς σαν Έλληνες, γιατί το λεξιλόγιο είναι τεράστιο το ελληνικό, οπότε δεν μπορεί να το περάσει. Ακούμε και εγώ εδώ που είμαι και μιλάω αγγλικά και προσπαθώ να πω τη μαλακία που θα λέγα στα ελληνικά. Με κοιτάνε λίγο. Τι είπε, ξέρω. Ναι, τι θέλει να πει. Ναι, είναι δύσκολο. Από το ελληνικό πρωτάθλημα σίγουρα έχεις πάρα πολλές στιγμές να θυμάσαι. Και καλές και κακές. Μια στιγμή που έχει μείνει. Έτσι, στους φιλάθλους και της ΑΕΚ και του ΠΑΟΚ είναι η στιγμή για το παιχνίδι ανάμεσα στις δύο ομάδες. Το μάτς που τελείωσε, μάλλον δεν τελείωσε ποτέ ή τελείωσε τα αποδυτήρια. Εκείνο για τον γκολ που δεν μέτρησε. Το ξεχνάει και πολλοί κόσμος. Το γκολ μέτρησε στο τέλος. Νομίζω μέτρησε. Αλλά απλά κυρώθηκε, τιμωρήθηκε κτλ. Άρα το έφαγε τον γκολ. Δουλειά μου. Τελικά ήταν offside ή δεν ήταν μετά από καιρό, ας πούμε, και έτσι λίγο πιο ήρεμος που είσαι. Έχω ακούσει διάφορα. Δηλαδή αυτό είναι πράγμα που συζητιέται ακόμα και τώρα.
Μακάρι να ήταν το VAR και να έλεγα: οκ. Ναι. Ξέρεις, τελείωσε. Εκεί πλέον με το VAR είναι λίγο πιο εύκολα τα πράγματα. Είναι μια φάση, ας πούμε, που έχω ακούσει ότι εσύ κάτι σήκωσε το χέρι και μετά που σου το έπανε. Οκ, είναι κάποιος μπροστά μου, με εμποδίζει κατά κάποιο τρόπο. Δεν με εμποδίζει, μπορεί να μην το πιανα πάλι. Ναι. Δεν θα πω ότι με εμποδίζει, το πιανα. Ούτε θα αλλάξει κάτι και τι θα πω τώρα. Αλλά είναι μια φάση που, άμα το δεις τώρα, οι φάσεις που δίνονται ειδικά με το VAR, offside νομίζω ήταν offside. Δεν θα πω ότι άμα δεν ήταν εκεί το είχα πιάσει. Ναι. Πολύ πιθανό να το είχα φάει κιόλας. Ναι. Πολύ πιθανό. Αλλά ήταν αυτό, ήταν απόφαση του διαιτητή. Έγινε ό,τι έγινε, τέλος πάντων μετά που καλό είναι να μην γίνονται αυτά και πλέον ναι. Τώρα, δηλαδή με όλα αυτά που έγιναν, συζητάμε για το offside. Ναι. Είναι παράδερο, γιατί είναι και μια ιστορία πιο πριν. Ας πούμε, εμείς ήταν να παίξουμε χωρίς κόσμο, παίξαμε με κόσμο. Ναι. Τέλος πάντων, είναι κάτι το οποίο τελείωσε και νομίζω θα πρέπει να το αφήσουμε πίσω. Ερώτηση. Θεωρείς ότι στη φάση. Βγάζω όλα τα άλλα, τα βγάζω εκτός, δηλαδή και όσα γίνανε και μπλα μπλα. Στη φάση, θεωρείς ότι ο Μωρίσιο κάνει κίνηση να σκοράρει, δηλαδή ή ανοίγει τα πόδια για να μπει μπάλα μέσα? Γιατί εγώ θυμάμαι ότι κάνει κίνηση να κάνει τα κουνάκια, αυτό κατάλαβα εγώ. Αυτό που έχω δει εγώ στο replay, κάνει κίνηση να σου πω ότι θυμάμαι ότι σκάλωσα εγώ ότι τέτοιο, θα σου πω ψέματα γιατί πρώτον δεν το θυμάμαι και δεύτερον θα είναι ψέμα και να σου πω το οτιδήποτε. Θυμάμαι ότι κάνει μια κίνηση, δεν την ακουμπάει νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Νομίζω δεν την ακουμπάει, ναι. Τέλος πάντων, ο κανονισμός λέει ότι είναι offside. Τώρα θες να πεις ότι είναι offside, δεν είναι offside. Έχει σημασία, θα αλλάξει κάτι. Πλέον δεν επειδή έχει το συζητάνε. Ναι. Το συζητάνε. Το συζητάνε και θα το συζητάνε για χρόνια. Αυτό δεν είναι. Έτσι να είμαι εκεί, Μετάνιωσες καθόλου? Μετάνιωσες. Λάθος λέξη. Δηλαδή μετά έλεγες πω ρε, τι μας έπεσε πάνω μας τώρα. Δηλαδή τώρα αυτό το πράγμα τώρα. Τι έπεσε πάνω μας σε αυτή τη φάση? Καντεμιά ή κάτι τέτοιο? Εντάξει, με έχει πειράξει αυτό το ότι, ξέρεις, λένε αυτό ότι πήραμε το πρωτάθλημα λόγω αυτό που έγινε με το offside, είναι πολλά, αλλά ξέρεις, είναι λίγο άδικο, γιατί ακυρώνεις την προσπάθεια κάποιων παιχτών όλο τον χρόνο. Δηλαδή, κάπου όπα, δηλαδή νομίζω ήμασταν, αν δεν κάνω λάθος, 5 βαθμούς μπροστά. Ναι, δεν το θυμάμαι. Αν δεν κάνω λάθος. Τέλος πάντων, μικρή σημασία έχει τώρα. Είναι λάθος να λες κάποιον ότι κέρδισε το πρωτάθλημα από αυτή τη φάση. Ήταν έτσι, έγινε αυτό που έγινε, έδωσε offside, μετά το μέτρησε. Θες γιατί το μέτρησε, θες γιατί είναι offside. Δεν ξέρω, έγινε ό,τι έγινε. Γιατί να ακυρώσει μια ολόκληρη προσπάθεια κάποιων ανθρώπων που παλέψαν όλη τη χρονιά για να πάρουν αυτό το πρωτάθλημα. Σίγουρα και ο ΠΑΟΚ το ήθελε πολύ, εννοείται. Καλά, ναι. Και το πήρε και δίκαιο την επόμενη χρονιά, αν δεν κάνω λάθος, το πήρε δίκαιο. Οπότε... Και αίτητος. Ουσιαστικά ήταν ο προθάλαμος του ΠΑΟΚ για να κάνει την πολύ καλή χρονιά την επόμενη. Ναι, αυτό, τελείωσε νομίζω και πρέπει να τα δώσουμε. Εντάξει, θέλω να μου πεις όμως ένα κλειδί εκείνης της χρονιάς. Αφήνω τη φάση αυτή, εντάξει, γιατί νομίζω το είχαμε πει και εμείς εκείνη την εποχή, γιατί τότε κάναμε κομβές. Ότι η ΑΕΚ ήταν δίκαια πρωταθλήτρια και το είχαμε πει και ότι είχαμε πει ότι είναι offside. Πάντα θα υπάρχει αυτό. Καλά, εννοείται. Ο ένας θα λέει, ο άλλος θα λέει. Ναι, αλλά πρέπει να μας δώσεις ένα credit, γιατί είμαστε στη Θεσσαλονίκη, κάνουμε εκπομπή εκεί και το είπαμε εκεί. Άρα πρέπει να μας δώσεις ένα μπράβο, ναι. Πρέπει να το δω. Πρώτα να το βρούμε και να. Λοιπόν. Πρέπει όμως να μου πεις και ένα κλειδί εκείνης της χρονιάς. Δηλαδή θέλω να πω, δεν θα σε ρωτήσω το προφανές τι ήταν πιο σημαντικό ή πιο σημαντικός παίκτης, αλλά το κλειδί εκείνης της χρονιάς. Δηλαδή, τις επιτυχίες. Ήσασταν πολύ καλή παρέα, είχατε καλό προπονητή. Ήμασταν ομάδα. Δηλαδή, ακόμα και αν τσακωνόμασταν μέσα στα αποδυτήρια, δηλαδή να είχε τσακωθεί ένας για μια μαλακία την προηγούμενη μέρα του αγώνα, μέσα στον αγώνα ήμασταν ομάδα. Δηλαδή, το βλέπεις. Θα κάνει ένας λάθος, θα τρέξει ο άλλος, θα παλέψει. Ήμασταν ομάδα. Ακόμη και αν θες να πεις ότι δεν ήμασταν τόσο καλοί παίχτες ή δεν ήμασταν περισσότερο. Θες και επειδή ήμασταν και περισσότερο Έλληνες. Δεν ξέρω γιατί. Ήμασταν ομάδα. Είναι αυτό. Ήμασταν ομάδα. Αυτό πιστεύω μετράει. Δηλαδή, αυτό που λένε ότι να ρίξει λεφτά ο ένας ή να πάρει περισσότερους παίχτες. Το βλέπεις νομίζω και από τη City. Δηλαδή, ρίχνει λεφτά κάθε χρόνο και το Champions League το έχει πάρει. Ναι. Ακόμα. Άρα δηλαδή, δεν έχει να κάνει με τα λεφτά. Είναι μια ομάδα. Αυτό νομίζω. Σε αντιδιαστολή με την ΑΕΚ, τη μεταπρωταθλήτρια ΑΕΚ, έτσι, που από το πρωτάθλημα και μετά έχει μία χρονιά χειρότερη από την άλλη. Τι δεν έχει τώρα αυτή η ΑΕΚ που το είχατε εσείς και πήρε το πρωτάθλημα? Ναι, γιατί ήσουν και στο πριν και στο μετά. Ναι, και υπάρχουν και πολλοί παίκτες έτσι που ήταν. Υπάρχουν δηλαδή κάποιοι παίκτες που ήταν και σε εκείνη την περίοδο. Και είναι κακό. Ναι. Τώρα να σου πω την αλήθεια είναι. Τι έχασε αυτή η ομάδα, ναι. Όχι, γιατί πριν είπες ότι διαφωνείς με την κριτική στον κύριο Μελισσανίδη. Γι' αυτό λέω. Γι' αυτό είναι προέκταση εκείνης της υποθέτησης. Διαφωνώ. Σίγουρα όταν είναι κάποιος πρόεδρος θες ή οποιοδήποτε στην εταιρεία, θες διευθυντής, σίγουρα θα τα ακούει γιατί είναι ο αρχηγός. Αυτός που φαίνεται. Okay. Διαφωνώ την άποψη ότι ο κ. Μελισσανίδης και ο Χ. Μελισσανίδης, να σου το πω έτσι, ο Χ. πρόεδρος κάθε ομάδας, θέλει να πάρει η ομάδα το πρωτάθλημα. Δηλαδή,
Και δεν είναι να πεις ότι δεν έριξε λεφτά. Να πω άλλες χρονιές, θα σου πω ναι, φέτος έριξε. Και βλέπεις ότι δεν είναι ομάδα στο 100%. Άρα δεν είναι θέμα χρημάτων, αυτό το αποκλείουμε. Νομίζω αυτό το έχουν αποκλείσει πολύ μεγαλύτερες ομάδες που έχουν ρίξει πολύ περισσότερα λεφτά στο παγκόσμιο ποδόσφαιρο. Είναι θέμα ψυχολογίας, είναι θέμα νοοτροπίας, φιλοσοφίας. Δεν μπορώ να το ξέρω γιατί λείπω. Δηλαδή, ό,τι και να σου πω θα είναι ψέματα. Δεν ξέρω τι μπορεί να φταίει. Μπορεί να φταίει το οτιδήποτε. Μπορεί να στραβώσει κάποια αποτελέσματα και μετά σε παίρνουν από κάτω. Είναι και η πίεση. Νομίζω καλό είναι όλα αυτά να τα αφήσουν πίσω, να μπουν στην αδιασοφιά. Οπότε εκεί νομίζω θα είναι. Ναι. Ένα restart. Νομίζω ναι, πρέπει να γίνει ένα restart και να τελειώσει εκεί. Συμβόλαιο στην Premier League ή πρωτάθλημα με την ΑΕΚ? Πάλι πήρε πρωτάθλημα με την ΑΕΚ. Ας κάνει και ένα συμβόλαιο. Έρχεται η Brighton. Θέλει τερματοφύλακα. Πάρε ένα 3-4. Ναι, αυτό είναι αυτό που σου είπα ότι τα βάζεις κάτω. Okay, ναι. Brighton, ναι, okay, θα πεις ότι έχω παίξει Premier League. Το θέμα είναι τι είναι το πλάνο που σου δίνει. Κατάλαβα, δηλαδή, okay, μπορώ να πάω και να μην γίνει τίποτα. Δηλαδή, να παλεύουμε σε κάθε μάτσα, τρώμε 5 και να είμαστε λαγιά. Αναλόγως στο πλάνο σου είπε. Δηλαδή, δεν είναι η Brighton, η ΑΕΚ, ο Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός, δεν ξέρω και εγώ τι, η Manchester City, είναι το πλάνο. Δηλαδή, και η City να σου πει αύριο πας και φεύγει ο Guardiola, φεύγουν όλοι και παραπέει. Πας, ναι, με τα πόδια πας. Πας, ξεκινάς από εδώ, ναι, πας. Το κόβει μέσα με μετάνιωσες καθόλου για την επιλογή να έρθεις στη Celtic? Εννοώ, και όχι συγκεκριμένα στη Celtic, εννοώ να φύγεις τότε από την ΑΕΚ και να έρθεις στο εξωτερικό, σε μια χώρα που δεν ήξερες, σε μια δύσκολη εντός εισαγωγικών, σε ένα βασικά άλλο ποδόσφαιρο σε σχέση με το ελληνικό. Μετάνιωσα να σου πω γιατί έγιναν όλα πολύ γρήγορα. Δεν έβαλα στο νου μου ότι υπάρχει COVID. Που ναι, μεν τώρα μπορεί να το σκεφτόμαστε ότι παίρνει λεφτά, έχει πολλά λεφτά, πληρώνεται καλύτερα και είναι the bells, δεν δουλεύει. Όταν έρχεσαι σε μια χώρα, ειδικά που είσαι από την Ελλάδα, έρχεσαι εδώ πέρα. Δόξα τω Θεώ, είχα τη γυναίκα μου και ήμασταν μαζί, κομπλέ. Αλλά είσαι μόνος σου. Δηλαδή, εγώ και η γυναίκα μου, όλα ήταν κλειστά. Ναι. Να νυχτώνει 2 η ώρα, να βρέχει, κρύο. Καμία σχέση αυτό με την Ελλάδα. Άλλος κόσμος, άλλη νοοτροπία, άλλο φαγητό. Αλλάξαν πολλά. Ποδόσφαιρο σίγουρα διαφορετικό. Τώρα, μου πεις ποιο είναι καλύτερο ελληνικό πρωτάθλημα, σκοτσέζικο. Θα είναι κακό γιατί θα σου πω ότι εδώ είναι Celtic, Rangers, Top και άλλες είναι. Όχι τύπου χωριά, θα ακουστεί κακό, αλλά. Το level είναι κακό. Δηλαδή είναι το παλιό το αγγλικό, αυτό που το κλουτσάνε. Οι Celtic προσπαθούν να παίξουμε, ειδικά εμείς φέτος προσπαθούμε να παίξουμε. Ενώ στην Ελλάδα είναι περισσότερες οι ομάδες. Τώρα να πω ότι μετάνιωσα μεταξύ των προφήτς, πώς θα το πω. Δηλαδή, ναι. Προφανώς μετάνιωσα γιατί δεν βγήκαν έτσι όπως τα σκεφτόμουν. Αλλά μπορεί άμα ξαναγινόταν πάλι το ίδιο να έκανα. Θα μου πεις λάθος. Ναι. Μπορεί να άλλαζα κάποια πράγματα, θα άλλαζα. Αλλά δεν μπορείς να ξέρεις. Σου δίνει μια ευκαιρία, είναι ένας προθάλαμος για Premier League. Αλλά σίγουρα δεν είδα αυτό που περίμενα εδώ πέρα. Πάντως είναι μια, όπως είπες, σωστά το λες, είναι ένα από τα πρωταθλήματα που είναι βιτρίνα για την Πρέμερ. Δηλαδή τα κοιτάει η Πρέμερ αυτά τα πρωταθλήματα. Ισχύει αυτό, ότι είναι. Αλλά νομίζω πλέον παλιά ήταν πολύ πιο κοντά. Το σκοτσέζικο πρωτάθλημα με το αγγλικό. Πλέον νομίζω το αγγλικό έχει ξεφύγει πολύ. Δηλαδή το σκοτσέζικο έχει μείνει λίγο πίσω για μένα. Αυτό που βλέπω εγώ τουλάχιστον. Εντάξει, βέβαια να πούμε ότι σαφώς μπορεί να υπήρξαν, φαντάζομαι ότι υπήρξαν και πιέσεις γιατί το νούμερο ήταν πάρα πολύ μεγάλο για τα δεδομένα ενός νεαρού τερματοφύλακα εκείνη τη χρονιά. Δηλαδή, η ΑΕΚ μπορεί σίγουρα ήθελε φαντάζομαι να σε δώσει για να πάρει αυτά τα λεφτά. Δηλαδή, παίζουν και αυτά το ρόλο του, δεν είναι? Με έδωσε τώρα, αν ήθελε ή όχι, με έδωσε και. Εντάξει, προφανώς ήθελαν τα χρήματα, είναι και το γήπεδο, ήταν και πολλά, να γίνουν κάποιες μεταγραφές. Και εγώ ήθελα εννοείται να κάνω ένα βήμα αυτό που είπαμε, να δούμε και κάτι άλλο. Πάντα ήθελα. Αλλά είναι αυτό που λες, δεν ξέρεις πώς θα σου έρθουν. Μπορεί να είχα έρθει εδώ και να ήταν, άμα δεν υπήρχε COVID, να ήταν τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Για να αλλάξω την ερώτηση. Το ότι δαπανήθηκε, γιατί εμείς δεν μπορούμε να το συλλάβουμε, έτσι. Είμαστε τελείως εκτός του χορού. Όταν δαπανάτε ένα τέτοιο ποσό για σένα, το οποίο δεν είναι και δυσθεόρατο για το ποδόσφαιρο, αλλά είναι μεγάλο για έναν τερματοφύλακα από την Ελλάδα, πούμε, ειδικά. Σωστό. Νομίζω μας είπες πριν και είναι το μεγαλύτερο που έχει δώσει Celtic για τερματοφύλακα. Νομίζω στο σκοτσέζικο πρωτάθλημα. Γενικά. Φαντάσου, ακόμα χειρότερα. Λοιπόν, υπάρχει μια πίεση στις πλάτες σου, δηλαδή το αισθάνεσαι ότι πρέπει να δείξω παραπάνω πράγματα. Να αποδεικνύεις καθημερινά. Κοίτα, ποτέ δεν είμαι άτομο που ένιωθα πίεση. Ποτέ δεν νιώθω πίεση, δεν με νοιάζει ό,τι και να γίνει. Είμαι αυτό, κάνω αυτό που αγαπάω και αυτό που μου αρέσει. Θα κάνω λάθη, εννοείται, δεν με νοιάζει. Αυτό είναι. Τι να κάνω τώρα. Αυτό που με λυπεί, να σου το πω έτσι, είναι ότι
αυτό που λες εσύ ότι δαπανήθηκαν κάποια λεφτά, δεν ένιωσα εγώ αυτή την. Την επένδυση. Ναι, δεν το ένιωσα εγώ ότι είμαι ένα σημαντικό στοιχείο, καταλαβες. Αλλά σου είπα, μπορεί να μην φταίει καν η ομάδα ή οτιδήποτε, γιατί ήταν μια χρονιά με COVID. Ήταν όλα τελείως διαφορετικά από το ποδόσφαιρο. Δηλαδή, ήμουνα σε διαφορετικά αποδυτήρια, όπως είπα και πριν. Δηλαδή, εγώ μέχρι τους πρώτους 6 μήνες δεν ήξερα τους συμπαίκτες μου. Τα ονόματά τους δεν τα ήξερα. Δηλαδή, ήξερα τα 5 άτομα που ήμασταν μέσα στα αποδυτήρια. Θα βγαίναμε μία ώρα στην προπόνηση όλοι μαζί. Κάνατε σε group. Όχι, κάναμε όλοι μαζί, αλλά κάναμε αυτή τη μία ώρα που εμείς οι τερματοφύλακες είμαστε και ξεχωριστά συνήθως. Δηλαδή, καμία επαφή με τους υπόλοιπους. Όχι. Δηλαδή, ό,τι είχα από τους γείτονές μου μένουμε εδώ πάνω, αυτό. Δεν είχα, δηλαδή, τον πρώτο χρόνο δεν είχα βγει καν για καφέ με κανέναν. Τίποτα. Δεν υπήρχε ούτε χρόνος προσαρμογής, τίποτα. Άρα η ζωή ήταν το πρώτο πρόβλημα. Όχι τόσο πολύ το ποδόσφαιρο. Η ζωή σε συνδυασμό με τις προπονήσεις που κάναμε. Δηλαδή, δεν είναι. Κοίτα, η Celtic είναι μια τεράστια ομάδα που δουλεύει, είναι πολύ καλό κλαμπ να έρθουν ποδοσφαιριστές. Απλά οι τερματοφύλακες νομίζω δεν είναι ένα κλαμπ που θα συνιστούσαν να έρθει ένα τερματοφύλακα, να το πω έτσι. Η Celtic. Γιατί είναι διαφορετικός ο τρόπος που δουλεύουν. Ναι, μεν μπορεί να βοηθάει για την Αγγλία, αλλά είναι διαφορετικός. Είναι καλό να έρθει από μικρός, αλλά δεν με βοήθησε. Η ζωή σίγουρα έπαιξε ρόλο. Δεν το συζητώ. Δηλαδή, ήσουν στα όρια κατάθλιψης. Δηλαδή, το μόνο που κάνεις είναι να πας στη δουλειά σου, να το πω έτσι, 3-4 ώρες και γυρνάς εδώ και κάθεσαι όλη μέρα μες στο σπίτι και δεν μπορείς να πας ούτε μια βόλτα. Γιατί και ο καιρός δεν είσαι στην Ελλάδα που πάω μια βόλτα να περπατήσω. Το χειμώνα είναι βροχές, αυτά δεν είναι ότι. Άντε να βάλω τον μπουφάνο μια φορά, 2. Δεν θα το κάνεις. Όταν τρώω τόσο κρύο, δηλαδή μου λέει να πάμε μια βόλτα. Λέω ήμουν έξω 4 ώρες στο κρύο, δηλαδή βγαίνω. Καλά, ναι, όντως. Άνοιξε το καλοριφέρ. Δεν βγαίνω. Να σε ρωτήσω, πώς είναι έτσι αυτή η παροικία η Ιαπωνέζικη, τι άνθρωποι είναι τα παιδιά αυτά, έτσι, λίγο τι συνήθειες, όλα αυτά, πώς. Πολύ χαμηλών τόνων. Ναι. Πολύ καλά άτομα, δηλαδή αυτά που έχω γνωρίσει. Δεν μιλάνε και πολύ, ξέρεις, μιλάνε μεταξύ τους. Δεν ξέρουν και αγγλικά νομίζω. Δηλαδή, μόνο ένα να ξέρει. Οπότε είναι λίγο μεταξύ τους, είναι και μεταφραστής μαζί. Εντάξει, τρώνε διαφορετικά. Είναι. Ναι, να το βάλουμε ότι είναι από Αλήπειρο. Έχουν τελείως διαφορετικό τώρα. Δεν είναι ότι θα είναι από Ευρώπη. Ναι, τρώνε κάτι ρύζια, κάτι τέτοια. Καμία σχέση με εμάς. Κάτι φίδια. Όχι. Σκορπιούς. Άρα για να καταλάβω, για να το τελειώσουμε λίγο και αυτό το θέμα με τη Celtic, όπως με τον τρόπο που μιλάς και με την έμφαση που έχεις σε κάποιες λέξεις, καταλαβαίνω ότι ψηλό έχει τελειώσει η Celtic για σένα. Δηλαδή, περιμένεις το τέλος της χρονιάς. Κοίτα, στο ποδόσφαιρο ποτέ δεν λες τέλος. Ποτέ δεν ξέρεις πώς θα φέρνει το ποδόσφαιρο. Το αν έχει τελειώσει 100% δεν είναι ούτε στο χέρι μου, νομίζω είναι στις ομάδας κατά κάποιο τρόπο. Τώρα, αν έχει τελειώσει, αν μου δοθεί ευκαιρία και έχω κι εγώ κάποιες άλλες βάσεις, να σου το πω έτσι, γιατί πλέον ας πούμε, υπάρχουν άλλες βάσεις, αλλά δεν ξέρω αν μπορεί να ξαναγυρίσει αυτό. Και αν. Όχι, θέλω να ξαναγυρίσει, δηλαδή, ακουστεί ωραίο. Αν πιστεύω ότι μπορώ να δείξω αυτό που είμαι 100% εδώ, άμα δεν αλλάξουν πράγματα. Πάντως, δεν γίνεται να μην ρωτήσουμε, παιδί μου, πώς είναι να είσαι μαζί συνάδελφος με έναν από τους καλύτερους τερματοφύλακες Άγγλους, έτσι, τον Τζο Χάρτ. Ο Τζο είναι τρομερό παιδί, έχει γελίο, πειραζόμαστε συνέχεια αυτά, δεν είναι. Ξέρεις, πολλοί όταν λένε Τζο Χάρτ, και εγώ λέω, μα ξέρεις, θα έρθει να του πει, είναι πολύ καλό τυπάκι, είναι πολύ κύριος, δουλεύει καλά, έχουμε καλή χημεία, δηλαδή θα κάνουμε και πλάκα και ούτε θα το παίξει ότι ο Τζο ή έχω παίξει εσύ, τι έχω κάνει τα. Είναι ένα τρομερό, δηλαδή δεν καταλαβαίνει. Δηλαδή, άμα δεν τον ξέρεις, δεν καταλαβαίνεις ότι έχει παίξει εκεί που έχει παίξει και αυτά που πάρει. Δηλαδή. Επίσης, να ρωτήσω κάτι, σε θυμόντουσαν εδώ πέρα από τον αγώνα ΑΕΚ Celtic. Έχουνε. Προφανώς αυτοί με διαλέξαν, νομίζω αυτό ήταν το μάτς που είδανε. Φίλαθλοι όλα αυτά, τίποτα. Δεν είχα καν φιλάθλους, δηλαδή τον πρώτο χρόνο ήμουνα. Εμείς και τα γήπεδα. Μέτρησε πολύ, νομίζω. Καλά. Ναι. Σου λέω, από ό,τι καταλαβαίνω από αυτά που λες, δηλαδή. Την περσινή χρονιά. Την έχεις ξεγράψει εντελώς το μυαλό σου. Νομίζω όχι μόνο εγώ. Πολλοί κόσμοι δηλαδή δεν τη θεωρεί φυσιολογική χρονιά. Δηλαδή έχουμε χάσει πολλά πράγματα με όλο αυτό που έχει γίνει. Σωστό. Οπότε και εγώ προτιμώ να την αφήσω πίσω αυτή τη χρονιά. Και όλα αυτά που έζησα και όλα αυτά που. Βέβαια έμαθα και πράγματα. Αλλά ναι. Δηλαδή, οκ. Διάβαζα, ψάχνοντας λίγο για τη συνέντευξη στην προεργασία μας, έπεσα πάνω σε κάποια φόρουμ φίλων της Celtic, σε κάποια βίντεο, αναλύσεις για σένα κτλ. Και μέσα σε όλα αυτά που λέγονται από φίλους της ομάδας, κάποιος είπε,
ότι υπάρχει ένα θέμα ότι έχει μικρά χέρια. Ισχύει αυτό, έχει μικρά χέρια. Πώς τα βλέπεις? Δεν έχει μικρά χέρια, ρε Μήπως παιδιά. θες να... Κάντε λίγο έτσι λίγο. Κάντε λίγο έτσι. Δεν είναι μικρά τα χέρια, ρε παιδιά. Δηλαδή, μήπως Όχι, εννοούν. εντάξει, προφανώς αυτό είναι joking, ξέρεις, ότι. Τι μικρά τα πάντα είναι. Λοιπόν, ποια είναι η μεγαλύτερη επέμβαση που έχει κάνει, αυτή που θυμάσαι μια ζωή. Που αν μία επέμβαση που δεν έκανε κορνίζα σπίτι σου. Δεν θυμάμαι. Δεν Αυτό μου μπορεί, το ρώτησε δεν πρόσφατα κάνω τέτοια κάποιος. πράγματα. μου το Δεν ρώτησε μπορεί. πρόσφατα. Μάμα, οποιαδήποτε επέμβαση έχω κάνει. Πάω την κάνω κορνίζα. Όχι, εντάξει, δεν θυμάμαι. Τι να σου πω, και στην Bayern, μπορώ να πεις ότι είναι ένα παιχνίδι που είχα πάει σχετικά καλά. Αλλά δεν έχω καμιά στο μυαλό μου να πω ότι γενικά δεν είμαι ο τύπος που θα την αχτώ στο γάμα, ξέρεις, να το κάνω πιο θεαματικό. Δεν είμαι τέτοιος. Δεν το έχω ποτέ. Οπότε δεν μπορώ να σου πω κάτι. Μεγαλύτερη γκέλα. Γκέλα, μπορώ να. Γράφε. Εκεί. Το 5. Δουλειά μου. Έχουν μπαταρία. Εντάξει, και γκέλα μέσα στο παιχνίδι είναι. Όχι, ναι, 100-0. Δεν σου είπα, μαθαίνεις. Γκέλα θα κάνει τερματοφύλακας. Δεν υπάρχει τερματοφύλακας να μην κάνει γκέλα. Και στο μεγαλύτερο επίπεδο βλέπεις. Δηλαδή. Κανένα τερματοφύλακα να κάνει επεμβάσεις ψάχνουμε. Γκέλες ξέρουμε. Και εγώ δεν νομίζω. Το ίδιο ψάχνω. Άμα βρει, τι λέμε. Όχι, εντάξει. Υπάρχει γκέλα όμως από όσες έχεις κάνει που όπως σωστά λέει ο Βασίλης, όλοι οι τερματοφύλακες κάνουν. Ας πούμε για παράδειγμα, φέτος ο Πασχαλάκης λέμε όλοι ο Πασχαλάκης πέρυσι όμως και πρόπερσι full στην γκέλα. Δηλαδή αυτά υπάρχουν χρονιά με χρονιά, αλλάζει και διαφέρει. Παιδιά, είναι θέμα ψυχολογίας. Όπως σας είπα, η περσινίδικα χρονιά για μένα δεν μετράει. Δηλαδή ήταν μια τρέλα και στο ψυχολογικό κομμάτι, γιατί στον τερματοφύλακα παίζει μεγάλο ρόλο η ψυχολογία, Ναι. κατά ψέματα. Θα κάνει γκέλα. Το θέμα είναι να μην σε πάρει από κάτω, να μην πα από γκέλα σε γκέλα. Αυτό είναι το θέμα. Αυτό μας το είπε κάνοντας πάλι, επανέρχομαι στην προεργασία που κάναμε από και συναδέλφους που ρωτήσαμε, ότι μας είπαν ότι ήσουν ένα παιδί το οποίο παίζεις με τρομερή αυτοπεποίθηση. Δηλαδή, είχες πάντα. Αυτό ήταν το Ξέρεις προτέρημα. κάτι όμως, η αυτοπεποίθηση έρχεται από τους προπονήσεις, έρχεται το πώς σε κάνουν να νιώσεις. Γιατί για κατά ψέματα και την πρώτη χρονιά που έκανα γκέλες με στήριξε. Οπότε αυτή τη στήριξη την ένιωθα εγώ. Και ο κόσμος με στήριξε. Εντάξει, σίγουρα υπάρχουν άνθρωποι που δεν με θέλουν στην ομάδα ή θέλανε κάποιον καλύτερο μαζί σου. Πάντα θα υπάρχουν αυτοί, αλλά ένιωθα μια στήριξη, ένιωθα καλά στην ομάδα. Οπότε αυτό βγαίνει προς τα έξω. Όταν δεν νιώθω στήριξη από μέσα, από τις προπονήσεις, από τον προπονητή, από τον κόσμο, αυτό βγαίνει στο γήπεδο. Νομίζω είναι ξεκάθαρο. Από τις γκέλες λοιπόν που έχεις κάνει, ποια ήταν αυτή που λες έργα μου, πώς το έκανα αυτό το πράγμα. Δηλαδή, δεν έπρεπε να το κάνω αυτό. Πολλές έχω κάνει. Αλήθεια έχω κάνει πολλές. Δεν μπορώ. Πώς πιστεύουμε, δεν είναι. Ναι, όχι, 100%. Δηλαδή, μπορεί να βάλει βίντεο, άμα είναι μια ώρα το βίντεο, είναι μια ώρα γκέλ. Ρε παιδί μου, κάποια που θα μπορούσε να αποφύγει που εντάξει. Okay, δεν ήταν ούτε θέμα ψυχολογία, ούτε θέμα θέση, δηλαδή ήταν θέμα ότι εκείνη την ώρα σου με αφαιρέθηκε. Ή δεν ήσουν 100% συγκεντρωμένο αυτό. Δηλαδή κάτι που θα μπορούσε άνετα να μην το έχει κάνει. Και με τον Ηρακλή είχα κάνει που εκεί που μπορεί να πει ότι ήταν κεφάλαιο, αλλά ήμουνα στα χαμένα, να σου το πω έτσι. Και με τον Πανετολικό τότε που έβρεχε πολύ, ξέρεις, δεν υπολόγισα, άφησα την μπάλα να φύγει και τελικά κόλλησε στο νερό, που ήταν αυτό που σου είπα ότι τώρα αυτό δεν θα το έκανα. Γιατί ξέρω ότι με τη βροχή πρέπει να μην την αφήσει. Είναι αυτό που θα μάθει. Θα κάνει βλακίες και θα μάθει. Βασίλη, δεν είναι πολύ δύσκολο στη θέση του τερματοφύλακα να είσαι 100% συγκεντρωμένο. Γιατί αν μπορεί μπάλα να παίζεται στο απέναντι, αλλά εσύ εκείνη την ώρα δεν μπορεί ούτε να ηρεμήσει, έτσι δεν είναι. Είναι δύσκολο όταν είσαι σε μεγάλη ομάδα, ειδικά που δέχεσαι μία φάση στον αγώνα, δύο ή καμία. Είναι δύσκολο. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτό μου είχε πει κάποτε ένας προπονητής είναι ότι ο προπονητής έχει δουλέψει σωστά όταν δεν έχει δεχτεί φάση. Δηλαδή έχει κατευθύνει την άμυνά του έτσι ώστε να μην δέχεται φάση. Όταν ένας τερματοφύλακας κάνει πολλές επεμβάσεις, σημαίνει ότι κάτι έχει γίνει σωστά, δεν έχει μιλήσει με την άμυνα και δεν έχει οργανώσει σωστά το παιχνίδι έτσι, ώστε να αποφευθούν κάποιες φάσεις. Σίγουρα θα γίνουν φάσεις στον αγώνα, αλλά πρέπει όσο μπορεί όσο το δυνατόν να το μειώσει αυτό. Γιατί άμα φτάσουν εκεί, θα κάνει 1, 2, 3 επεμβάσεις, κάποιος να το φάσει. Όταν πήγες με τον παπά στον Κολονό και δήλωσε τερματοφύλακας, άρχισες να παίζεις, να παίρνεις παιχνίδια, να πιστεύεις και εσύ ότι θέλεις να γίνεις τερματοφύλακας. Ποιο ήταν το ιδάλμά σου, δηλαδή ποιον έβλεπες τότε και έλεγες θέλω. Τότε ήταν ο Φαντεσάρ και λόγω της μητέρας μου από την Ολλανδία εκεί. Πιο μετά ήταν ο Νόιρ. Νόιρ, Ναι, τη Σάλκη. Ναι. Δηλαδή, πιο πολύ ταιριάζει με Φαντεσάρ πάντως. Ναι, ήταν έτσι το στυλ μου. Αλλά ο Νόιρ είναι νομίζω αυτός που πήγε τη θέση παραπέρα. Παίζει και εσύ έτσι με τα πόδια. Γιατί ο Νόιρ νομίζω το χαρακτηριστικό του είναι ότι μπορεί να παίξει την μπάλα, να κάνει την τρίπλα. Καλά, κοίτα, αυτό το παίζει με τα πόδια είναι ένα λίγο ψέμα. Γιατί άμα η ομάδα δεν σε βοηθήσει, δηλαδή όλοι μπορούν να παίξουν με τα πόδια. Okay, δεν σου είπα τώρα να κάνει τα λιμάκια. Αλλά άμα τα σου την μπάλα δεν ανοίγει κανένα. Πώς να παίξω ένα τριπλάρο και να πασάρω. Ναι, άμα ανοίγουν, βλέπει ότι δίνουν την μπάλα για φεύγουν τέτοιο, θα δώσει την μπάλα. Δηλαδή μια πάσα όλοι την κάνουν.
Τώρα για να παίζει άλλη βαθμική και σε ένα επίπεδο, μια πάσα την κάνει. Τα 5 μέτρα, ρε δηλαδή. Οκ, άμα ανοίξω την κάνω. Άμα εγώ την κάνω 5 πάσεις και είμαι καλό στα πόδια, οκ, τι να πω. Ποιος από τους δύο όμως, δηλαδή ποιον προτιμάς από τους δύο, αυτούς που είπες, Νόιερ. Είναι αυτός που πήγε τη θέση αλλού. Αχ, απέστρεψε. Μιας και αναφέρθηκε τώρα η μητέρα σου, τελικά αυτά που γράφονται στη Wiki ισχύουν, δηλαδή γεννήθηκε στην Ολλανδία. Όχι. Fake news. Wiki, fake news. Όχι. Αμαρούσιο. Ολλανδικά μιλάς. Μιλούσα. Μιλάω κάποια. Σαν τον Παυλίδη, μάλλον. Ναι, μπορώ να καταλάβω. Συνεννοούμε τα βασικά, αλλά μέχρι εκεί είναι μια γλώσσα δύσκολη. Έχει. Ναι, είναι καμία σχέση με τα ελληνικά. Δηλαδή πώς είναι λίγο είναι? αγγλικά, λίγο γερμανικά, λίγο μια έκφραση εδώ. τώρα έτσι. Φαντεσχύπ. Δεν το έχεις καθόλου. Όχι, τώρα δεν μου έρχεται. Άμα κάτσω δηλαδή με τη μητέρα μου τη μιλήσω, θα μου έρθουν κάποιες. Καλημέρα, πώς είναι? Guten Tag. Guten Morgen, νομίζω. Guten Morgen. Κάπως έτσι. Έχει. Έχει. Ναι. Λοιπόν, έχω κουιζάκια, κάποια έτσι, 2-3. Μην για μπαλά. Για πάλι, Ποια είναι αγαπημένη σου ταινία? Ληστεία. Αγαπημένη ταινία. Ναι. Ή σειρά τώρα, έτσι που είναι. Η άθικτη μου. Η αναλώσιμη. Expendables. Όχι. Η άθλη. Η άθικτη νομίζω. Η άθικτη, δεν το ξέρω. Άθικτη νομίζω, ναι. Αν δεν κάνω λάθος. Σε γελάσω τώρα. Λοιπόν, έχεις πιάσει 4 πέναλτι. Έτσι εγώ, ρε. Κόντρα σε ποιους? Η Wikipedia το λέει, μήπως είναι λάθος αντί Όχι. είναι Ολλανδία. 4 πέναλτι, θα σου πω. Ένα είναι το Μπάουκ. Σωστό. Το Μπάουκ στο τελικό. Στον τελικό. Ποιος το σουτάρει? Πρίγιοβιτς. Σωστό. Ένα είναι νομίζω με τα Γιάννενα. Σωστό. Ποιος το σουτάρει? Κλάους. Σωστό. Πω. Το ένα δεν θα το βρεις, πιστεύω, με τίποτα. Είναι το άλλο το έχω, Το άλλο πιστεύω, άμα ζοριστείς θα το βρεις, ναι. Θα σε βοηθήσω και λίγο Πού με ήταν την στην ΑΕΚ, ήταν ΑΕΚ. όλα? Είναι και Ευρώπη. Εκτός να πήγε out, έτσι. Δεν ξέρω. Καλά, το... Μπορεί να πήγε out. Τέλος πάντων δεν το έφαγες. Δεν τα θυμάμαι άλλα. Σώσαμε την Trabzonspor το 2019. Το βγάλες. Ή πήγε out. Θυμάμαι, το πιστεύω. Και ένα μου βγάλε ότι έχεις πιάσει ένα του Πέριτς, Εθνική Κροατία Under 19 το 2013. Αυτό αλήθεια δεν Ναι, αυτό δεν το βρίσκω ποτέ, εντάξει. Πέριτς, ποτέ. Κόντρα σε ποια ομάδα στην Ελλάδα έχεις κρατήσει το 0 σε 7 από τα 12 μάτς. Δηλαδή έχεις παίξει 12 φορές μαζί της, 7 φορές δεν έφαγες. Ντέρμπι, ας πούμε. Ναι. Ντέρμπι, 7 φορές. Πολλά είναι. Δύσκολα. Έχεις φάει 10 γκολ σε αυτά τα μάτς, σε αυτά τα 12 μάτς. Σε 5 μάτς τα έφαγες τα 10. Αφού έχει κρατήσει το 0, είπες. Σε 7 το κράτησε το 0, στα 5 που έφαγε είναι 10 σύνολο. Θα ματσούκονα, Ήμουνα καλά τότε. Στην τύχη θα το πεις τώρα. Μου αρέσει. Όχι. Όχι, δεν Ολυμπιακό. Άντε, πες το. Ο Ολυμπιακός έμεινε και ο Πάοκ. Παναθηναϊκός. 4 νίκες, 5 ισοπαλίες, 3 ήττες. Ναι, οκ. Και ένα τελευταίο έχω. Ποια Ήταν είναι. και με τον Ατρόμητο λες τώρα. Όλα. Με όλα. Οκ, τον Ατρόμητο δεν θυμάμαι. Νόμιζα μόνο με ΑΕΚ. Όλα. Ποια είναι η μοναδική ομάδα κόντρα στην οποία έχει παραπάνω από μία κίτρινη? Δηλαδή με όλες όσες κίτρινες είναι διασκορπισμένες από μία. Κόντρα σε μία ομάδα έχει 2 κίτρινες. Καλά, λογικό νομίζω. Δεν έχω κόκκινη, έχω σε δύο Όχι, διαφορετικά. δύο διαφορετικά. Κοίτα, λογικά άμα έπαιρνα για μια καθυστέρηση και για να. Ναι. Πάλι. Κίτρινες, πρέπει να έχω φάει 5 στη ζωή μου, ρε φίλε. Περίμενε. Πόσες κίτρινες έχω φάει? Στο παιχνίδι με τον Πάοκ έφαγες κίτρινη διαμαρτυρόμενη στον επόπτη? Δεν πρέπει να έχω φάει, όχι. Όχι. Δεν καταλάβαινε ελληνικά. Όχι. Όχι, καταλάβαινε. Όχι, ρε, Όχι, Έλληνες. καταλάβαινε. Ήταν δύσκολο. Πες μου, πες το. Παναθηναϊκός. Πάλι εκεί. Ναι. Έχει φάει 2 κίτρινες. Με όλες τις άλλες από μία. Πόσες κίτρινες έχω? Δεν το θυμάμαι αυτό, αλλά λίγες είναι γενικά. Ναι, λίγες είναι. δεν κάνω 5-6 να ήταν. καθυστέρηση. Δεν κάνεις καθυστέρηση, Βασίλη, όντως. Ναι, δεν ούτε διαμαρτυρώ. Ασχολούμαι βασικά με αυτά. Καθόλου. Εντάξει. Κοίτα, όταν ήμουν στον Ατρόμητο μπορεί να κάνει. Τώρα στην ΑΕΚ να κάτσω να κάνω καθυστέρηση, όχι. Ναι. Είναι πάλι λόγος. Ναι, γκρινιάζεις, γενικά θα γκρινιάξεις. Δηλαδή θα γυρίσεις σπίτι να γκρινιάξεις. Στη γυναίκα σου με πόδε με έβαλε, δεν με έκανε, δεν με έκανε. Όχι. Όχι, δεν είναι. Προτιμώ να τα αφήνω απ' έξω αυτά. Γιατί τώρα, άμα έρθω μέσα και βάζω όλα αυτά που γίνονται στο ποδόσφαιρο, τελειώσαν. Θα καταστραφούμε. Οπότε, όχι, δεν γκρινιάζω. Ούτε γενικά με στο γήπεδο γκρινιάζω. Θα φωνάξω μέχρι εκεί. Δηλαδή,
και μαλακία να κάνει ο άλλος αμυντικός, δεν θα κάτσω να το φωνάξω μετά στα καπάκια να τον βρίσω. Ωραίο αυτό, γιατί μας το είπε ο Ελευθερόπουλος αυτό, το θυμάστε. Μας το είχε πει χαρακτηριστικά ότι οι τερματοφύλακες που φωνάζουν και ουρλιάζουν μετά από λάθη είναι το χειρότερό του. Ναι, γιατί τον διαλύσει τον άλλον. Δηλαδή έχει κάνει λάθος. Προφανώς το ξέρει. Δηλαδή, δεν είναι χαζός. Να κάτσω να του πω εγώ εκεί την ώρα που γίνεται ο αγώνας, το κατέστρεψα. Μετά μπορεί να μιλήσουμε. Παλιά το βλέπαμε αυτό πολύ. Ναι, πολύ. Τώρα δεν υπάρχει τα τελευταία χρόνια. Εντάξει, είναι κάποιοι που το κάνουν πιο πολύ, ξέρεις, αυτό το φαίνεσαι, ότι ξέρεις, και πάμε, τι κάνεις, διώξεις, δεν υπάρχει λόγος, ξέρεις τη δουλειά του. Εντάξει, είπες βέβαια τώρα ότι δεν τα φέρεις στο σπίτι, αλλά εδώ μας έλεγες πριν off camera ότι η γυναίκα σου την γκάζει. Ναι, η γυναίκα του. Αυτός θα αφήνει έξω, η γυναίκα του. Εγώ τα αφήνω τα βάζει μέσα. Τα αφήνω απ' έξω τα παπούτσια, εγώ τα βάζω μέσα. Έχει γκάζει εκεί δηλαδή. Ναι, άμα κάνω λακκία, έχει. Είναι πιο αυστηρός κριτής. Είναι μαζί με τον πατέρα μου, ναι. Οι δύο που θα με καταστρέψουν. Άμα κάνω λακκία, με καταστρέψουν. Δηλαδή, κάτσε μεγαλώσει και άμα κάνω λακκία, προτιμώ να πάω στους φαν, παρά να γύρω σπίτι. Σε μια pub εκεί με. Ναι, pub με φανατικούς. Δεν σπάω στο ξύλο. Αλλά μην γύρω σπίτι. Πάμε σε ερωτήσεις του κοινού. Ναι. Ο Σπύρος ρωτάει, θεωρείς, Βασίλη, ότι η εθνική θα πρέπει να έχει έμπειρους παίκτες όπως ο Κράτης Μανολάς Λάζαρος, ο Ξεδουλόπουλος? Κοίτα, είχα την τύχη να παίξω με αυτούς, οπότε νομίζω, ναι, για μένα θέλει. Οποιοςδήποτε και αν είναι, γιατί είναι ας το πω έτσι, είναι μια ομάδα η οποία συνήθως τα παιδιά βρισκόμαστε μία φορά το τρίμηνο. Δεν είναι ότι έχεις καθημερινή βάση, οπότε θες και την εμπειρία, ναι. Να σου πει και τι γινόταν παλιά, να σου μεταδώσει κάποιες γνώσεις που σίγουρα έχει παραπάνω όταν έχει παίξει σε μεγαλύτερα πρωταθλήματα. Οπότε νομίζω ναι, χρειάζεται. Πώς νιώθεις, λέει ο φίλος ο Τσέβας, που έχει σώσει τη μοναχοκόρη άπειρες φορές? Τι είναι κυρίως? Την ΑΕΚ. Τι είναι στην έχω σώσει? Ρε παιδί μου, την έχει σώσει σε επεμβάσεις. Εντάξει, η δουλειά μου ήταν αυτή. Οκ. Πού να νιώθω. Λόγω του ύψους είχε σκεφτεί ποτέ το μπάσκετ? Επίσης, πόσο σημαντικό θεωρείς το ύψος στους σύγχρονους τερματοφύλακες, λέει ο Βασίλης? Είπαμε ότι ψήλωσε βέβαια πιο μετά. Ναι, πιο μετά ψήλωσα. Νομίζω βοηθάει να είσαι ψηλός στη θέση του τερματοφύλακα και για σέντρες και για να πιάνεις. Νομίζω βοηθάει γενικά και στα τέτα-τέτ. Τώρα για μπάσκετ έπαιζα παλιά, ναι, στον Κολονό παίζαμε αρκετά μπάσκετ. Δηλαδή έχει γηπεδάκια, πηγαίναμε και αυτά. Ναι, μ' αρέσει. Ακόμη παίζω, δηλαδή το καλοκαίρι μπορεί να πάω καμιά φορά. Ναι. Ο φίλος ο Μάικ λέει τα πρώτα συναισθήματα στην Φιέστα το 18. Εντάξει, περίεργα. Τώρα συναισθήματα ούτε θυμάμαι και πολλά, να σου πω την αλήθεια. Ήταν μαγικά. Ο φίλος ο Γιώργος λέει ποιες είναι οι βασικές διαφορές των δύο πρωταθλημάτων, δηλαδή ελληνικού και σκοτσέζικου, και ποιο είναι κατά τη γνώμη του το στοιχείο που απαιτείται για να ανέβει επίπεδο το ελληνικό πρωτάθλημα. Οι διαφορές εδώ είναι πιο δυνατό, όχι πιο τεχνικό, πιο δυνατό. Δηλαδή έχει κάτι τζατζαρίσματα που στην Ελλάδα είναι κόκκινη, ας πούμε. Εγώ δει κάτι τέτοιο. Ναι, κλασικά κόκκινη, εδώ μπορεί να μην σου πούνε και τίποτα. Φεύγει. Εντάξει, είναι πολλά. Νομίζω βοηθάει το ότι πολλές ομάδες αρχίζουν να πιάνουν γήπεδο. Ας πούμε και η ΑΕΚ και ο Παναθηναϊκός, κάποτε διάβασα ότι σιγά-σιγά νομίζω θα βοηθήσει όλο αυτό να πάρει κάθε ομάδα την έδρα της. Και νομίζω ότι πρέπει σιγά-σιγά οι ομάδες να στηρίζουν και τους Έλληνες. Δηλαδή εδώ το βλέπω ότι η Celtic θα βοηθήσουν τους Σκοτσέζους πιο πολύ, που αυτό είναι το φυσιολογικό, ενώ εμείς προτιμάμε έναν ξένο από έναν Έλληνα, που για μένα είναι λάθος, γιατί όταν ο Έλληνας έρχεται ξέρει τι θα πει ΑΕΚ, τι θα πει ΠΑΟΚ, τι θα πει Μπεακός, Παναθηναϊκός, Άρη, ξέρει τι θα πει κάθε ομάδα. Οπότε νομίζω είναι λάθος. Οπότε αυτό που θα πω είναι να στηριχθούν πιο πολύ στους Έλληνες παίχτες. Ο Τζίο 944 ρωτάει ποιον ποδοσφαιριστή δεν θα ήθελες να έχεις απέναντί σου σε φάουλ? Μπέκαμ, Ρομπέρτο Κάρλος, Ζουνίνιο ή κάποιον άλλο? Το Μέση. Το Μέση. Ένας φίλος εδώ ρωτάει για κάτι. Τώρα δεν ξέρω τι ιστορία είναι αυτή και θες να την πεις. Ο Νίκος για κάτι μπουγάτσες έφαγες πριν από ένα μάτς με τον ΠΑΟΚ. Έγινε κάτι. Αυτό είναι αυτή η ιστορία που είχε γίνει. Στην ουσία ήταν ένα παιχνίδι, όχι δημοσιογράφων, και το περάσαν έτσι ότι τότε είχα πάει σε ενός φίλου μου μια μπουγατσέρια, να το πω έτσι. Ναι, μπουγατσάδικο. Ναι, μπουγατσάδικο τέλος πάντων. Και είχα πάει, είχαν βάσει φωτογραφία και το πήραν ότι, επειδή στη Θεσσαλονίκη έχει μπουγάτσες και το πήραν, το ανέβασα έτσι και εντάξει, θέλω να κάτσω να ασχοληθώ. Απλά ήταν η στιγμή έπεσε. Νομίζω ήταν απλά ψάχνανε κάτι να ασχοληθούν και δημοσιογράφοι και να γραφτεί και να δημιουργήσουν μια κόντρα πριν τον αγώνα. Μάλιστα. Ο Δημόκριτος ρωτάει, ερώτηση γενικά προς τερματοφύλακες. Θα προτιμούσες να είσαι δεύτερος-τρίτος τερματοφύλακας σε μια τεράστια ομάδα επίπεδου Λίβερπουλ, Μπαρτσελώνα κτλ. Ή βασικό σε μια ομάδα χωρίς ιδιαίτερες παραστάσεις και διακρίσεις,
π.χ. κάποια ομάδα στη μέση βαθμολογικού πίνακα της Α Εθνικής. Ενώ αν είσαι σε ηλικία που παίζεις πλέον, όχι 16-17 χρονών. Δηλαδή τώρα, ας πούμε. Δηλαδή, να καταλάβω, η ερώτηση είναι ή Liverpool Barca, ξέρω εγώ, και Δεύτερος-τρίτος. ξέρω και εγώ δεύτερο-τρίτος, ή στην Α Εθνική που. Παράγουμε στον Όφη ή στον Αστέρα Τρίπολης. Ή στον Μπας, βασικός. Ωραία, άμα ήμουν επιλογή για δεύτερος-τρίτος Bayern, Liverpool και τέτοια, θα πήγαινα, ας πούμε, για πήγαινε σε μια πιο μεγάλη στην Ελλάδα. Θα πήγαινε, μάλλον. Άρα γιατί να πάω στην πιο. Ναι, προφανώς νομίζω να παίξω. Ναι, γιατί τώρα, να είσαι δεύτερος-τρίτος για πόσο, κάτω 10 χρόνια δεύτερος-τρίτος. Ένας φίλος ρωτάει εδώ, Σάκης, αν η συνύπαρξη με τον Γιώργο που ήρθε εδώ τώρα, το καλοκαίρι, το Γιακουμάκη, αν σε βοήθησε και σένα έστω και λίγο στην καθημερινότητα, στη ζωή ή γενικά στην ομάδα, ή αν το βοήθησε εσύ. Εντάξει, νομίζω σίγουρα και εγώ τον βοήθησα και σίγουρα και αυτός μου βοήθησε ότι είχαμε κάποιον ξέρει να βγούμε και σαν οικογένειες. Βέβαια, μετά ήρθε το παιδί, και ο Γιώργος έχει παιδί. Δεν είναι τόσο εύκολα. Και με αγώνες και αυτά δεν είναι, δηλαδή, οποιοδήποτε και να έρθει θέλει να πρέπει να μεταφέρει το σπίτι με το παιδί. Αλλά ναι, σίγουρα μπορούμε να πάμε για ένα πρωινό σε ένα ρεπό, μπορούμε να πούμε κάποια πράγματα. Στην ομάδα θα μιλήσουμε, τα ελληνικά ξέρεις που. Ναι, οπότε νομίζω ναι, βοηθάει. Ποιος είναι ο καλύτερος επιθετικός που έχεις αντιμετωπίσει μέχρι στιγμής? Ρωτάει ένας φίλος. Ο Λεβαντόφσκι. Ο Λεβαντόφσκι στον αγώνα με την Bayern. Ναι. Ερώτηση για την εθνική ομάδα. Αν πιστεύεις και εκεί ότι υπάρχει μια νέα αρχή, υπάρχει κάτι καλύτερο που πάει να γίνει, και αν φαντάζομαι ότι θες να αποτελέσεις και εσύ κομμάτι της εθνικής, προφανώς ήσουν κομμάτι, αλλά. Εντάξει, σίγουρα θέλω να είμαι στην εθνική, αλλά προφανώς πρέπει να παίζω έτσι. Και να είμαι καλά. Ναι, σίγουρα θέλω. Τώρα αν γίνεται μια νέα αρχή, πάντα όταν έρθει ένας νέος προπονητής γίνεται μια νέα αρχή. Ελπίζω να πάνε όλα καλά. Εύχομαι τα καλύτερα για την εθνική, γιατί πρέπει η εθνική να είναι πιο ψηλά, κατά ψέματα. Έχουμε καλούς παίχτες, ασχέτως αν δεν αποτυπώνεται πολλές φορές το αποτέλεσμα. Οπότε ελπίζω αυτή η νέα αρχή να βοηθήσει. Γιατί θα βοηθήσει και η εθνική και θα βοηθήσει και το πρωτάθλημα. Γιατί όταν φαίνεται η εθνική και είναι πιο ψηλά, έτσι οι ομάδες έρχονται και βλέπουν και το ελληνικό πρωτάθλημα περισσότερο, νομίζω. Οπότε θα βοηθήσει. Ο Μιχαήλ ρωτάει Ελευθερόπουλος ή Νικοπολίδης. Ποιος σου. Διαφορετική. Διαφορετική, Ναι, και οι δύο. Και οι δύο άξιοι, νομίζω. Πασχαλάκης ή Βλαχοδήμος? Άλλο στυλ τελείως. Άλλο στυλ. Ναι, ο Βλαχοδήμος είναι πιο έρημος, ο Πασχαλάκης είναι τρελός. Είναι από τα καλύτερα παιδιά που έχω γνωρίσει, αλλά είναι στυλ σιώπη, καταλαβαίνετε. Μαζί δεν φεύγεις. Αυτό είναι η ερώτηση τώρα που την κάνουμε παντού πλέον. Δηλαδή, αυτοί οι δύο μαζί πώς είναι? Φεύγεις. Δεν αντέχεις, δεν μπορείς. Αντέχεις μια ώρα εκεί. Κόφτουν, δεν θέλετε. Είναι οι δύο τρομερά παιδιά, τα καλά, δηλαδή ειλικρινείς, θα σου πούνε τέτοιο, γελάς άπειρα, αλλά είναι για μια ώρα, ξέρω εγώ. Δηλαδή μετά λες πω ρε φίλε. Έχει πέσει ξέρω, στη μαρμίτα με το Red Bull. Ο Πασχαλάκης είναι έτσι και μέσα στο γήπεδο. Δηλαδή, αντιδράει έτσι, είναι τόσο φωνακλάς, μιλάει συνέχεια. Κοίτα, εγώ πριν το γνωρίσω στην εθνική, ήμουν σε στυλ, ξέρω εγώ, τι κάνει, ξέρω εγώ. Ξέρεις, είναι το στυλ πολύ περίεργο. Μόλις τον είδα στην εθνική, λέω: οκ, φίλε, δεν μπορώ, δεν ξέρω τι κάνει. Δηλαδή, ξυπνάγαμε για πρωινό και ο τύπος ήταν λες και πιει 3 Red Bull. Και εγώ ήμασταν, δεν άνοιγε το μάτι. Ναι, αλλά είναι τρομερό παιδί, πολύ γέλιο. Αυτό με τη λέξη που λέει ο Σιώπης το έχει ο Πασχαλάκης, το έχουν μαζί αυτό. Άμα κολλήσουν μαζί. Ναι, top. Άμα κάνει. Μπορεί να κάτσεις στον καναπέ έτσι και να βλέπεις το Πασχαλάκη να πηδάει από εκεί. Σαν ακρίδα. Εσύ μπορεί να κάτσεις για καφέ και να πηδάει πάνω σου. Το πουθενά ξέρω. Μπορεί να είσαι στο καλύτερο ξενοδοχείο. Πάντως αυτό δεν βοηθάει και στο κλίμα. Ναι, σίγουρα βοηθάει. Ναι. Μπορεί να είναι λίγο κουραστικό σε κάποια φάση. Όχι, 100%. Σας ενώνει, σας κάνει. Ναι, 100%. Πολύ. Νομίζω οποιοδήποτε χρειάζεται. Εντάξει, σίγουρα είναι ένας πρόμετρος θεματοφυλάκας, αλλά ναι, έχει αυτή την τρέλα που βοηθάει οποιονδήποτε. Ξέρεις, δεν υπάρχει αυτό. Ακόμη και μετά από κακό αποτέλεσμα, θα πει βλακεία, θα κάνει αυτά τα τρελά του και θα φτιάξει ψυχολογία. Δηλαδή, ακόμη και ο Σιώπης, ναι, μετά εκείνη την ώρα το σκέφτεσαι και λες: πω, θα του ρίξω μπουνιά, ξέρω. Φύγε ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, χάσαμε, ξέρω εγώ, άσε με. Ναι, θα σου κάνει έτσι, θα σου κάνει, ξέρω εγώ, βλακείες, μαμό. Ναι, θα σου κάνει ό,τι να είναι. Αλλά ναι, βοηθάνε, όλα βοηθάνε. Ναι, σίγουρα βοηθάνε. Είχαμε καλό κλίμα. Εγώ τι να πω, μ' άρεσε πάρα πολύ. Δηλαδή ένιωσα τρομερά, ξέρεις, ήμουν φίλους, τα είπαμε. Ευχαριστώ πολύ για τη συνέντευξη και ελπίζω να τα ξαναπούμε σύντομα. Ήταν διαφορετική συνέντευξη. Ναι, σίγουρα. Ήταν. Ναι. Ωραία. Χαιρόμαστε. Ήταν πιο χαλαρό το κλίμα, ξέρεις.
Η πιο διαφορετική συνέντευξη που έχει κάνει. Ναι. Ήταν η κορυφαία σου στιγμή. Δεν είμαι άνθρωπος συνεντεύξεων. Ήταν η καλύτερη στιγμή στην καριέρα σου. Ναι, αυτό θα ρωτούσα τώρα, αλλά το είπες μόνο. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Like, subscribe. Κάντε like το μεσαίο αυτό, μπορεί να και ακόμα.